Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ρία και αυτή την εβδομάδα έχουμε και πάλι λουλούδι. Το λουλούδι αυτό έχει γίνει για να μπορέσει να προσθεθεί σε μία τσάντα την οποία φτιάχνω, η οποία θα βγει λίγο μπόχο, λίγο καλοκαιρινή. Σκέφτηκα ωστόσο να μην εντάξω το κομμάτι που φτιάχνω το ηλιοτρόπιο μέσα σε αυτό το βίντεο. Ας πούμε ότι είναι μία εισαγωγή, γιατί αν θέλετε το προσθέτετε, αν θέλετε όχι, ή μπορεί να θέλετε να φτιάξετε το λουλούδι για να το προσθέσετε σε κάποια τσάντα την οποία ήδη έχετε, σε κάποιο μπλουζάκι ή οτιδήποτε. Οπότε σκέφτηκα να γίνει ένα ξεχωριστό βίντεο. Εάν σου αρέσει μην ξεχάσεις να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, να πατήσεις και το κουδουνάκι για να παίρνεις ειδοποιήσεις και φυσικά μπορείς να με βρεις και στο Instagram. Θα χρησιμοποιήσω αυτά τα τρία χρώματα. Είναι το νήμα Paris της Drops, θα σας έχω στο κουτί περιγραφής τις πληροφορίες. Εσείς φυσικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποιο χρώμα θέλετε. Απλώς θα πρέπει να φροντίσετε να έχετε το αντίστοιχο βελονάκι. Εγώ εδώ θα χρησιμοποιήσω βελονάκι νούμερο 4. Θα χρειαστώ επίσης το ψαλιδάκι μου και βελόνα ραψίματος για να κρύψω τις κλωστές. Θα ξεκινήσω με το καφέ. Για να κάνω τη βάση μου. Θα κάνω μαγικό κύκλο και μέσα στο μαγικό κύκλο θα χρειαστώ 16 ποδαράκια. Για να το κάνω αυτό θα ξεκινήσω... με ενοχλεί. Για να το κάνω αυτό θα ξεκινήσω με μία αλυσίδα από 2 και μέσα στον κύκλο θα πλέξω άλλα 15 ποδαράκια. Θα πρέπει να έχω δηλαδή σύνολο 16 ποδαράκια. Μπορώ εδώ πριν κλείσω να μετρήσω. Ωραία, είναι 16 και θα πάω εδώ στην αλυσίδα που έχω κάνει στην αρχή και θα πλέξω ένα βουβό. Μπορώ να σφίξω το κύκλο μου, δεν χρειάζεται να σφίξω πολύ. Και κόβω το νήμα μου. Και έχω τελειώσει με το πρώτο μου χρώμα. Θα πάρω το πιο απαλό κίτρινο και δεν θα ξεκινήσω από εδώ που έχω κάνει το γκόμπο μου, θα πάω λίγο πιο πέρα, θα περάσω με το βελονάκι το νήμα, θα κάνω έναν απλό κόμπο, θα ξαναπεράσω το βελονάκι μου μέσα και θα τραβήξω νήμα και θα κάνω άλλη μία αλυσίδα στον αέρα και θα γυρίσω το νήμα μου σαν να θέλω να πλέξω ποδαράκι πάλι στον ίδιο πόντο και θα πλέξω τους τρεις αυτούς πόντους μαζί και μία αλυσίδα. Και αυτό θα είναι το ξεκίνημα με το δεύτερο χρώμα μου. Κάνω αυτό, το οποίο όμως δεν θα το επαναλάβω στους επόμενους. Θα σας δείξω πώς θα ξεκινήσουμε να κάνουμε την επανάληψή μας. Αυτό το κάνω μόνο για να φαίνεται ομοιόμορφο το αποτέλεσμα που θα συνεχίσω με τους υπόλοιπους. Οπότε, γυρίζω το νήμα μου, μπαίνω στον επόμενο πόντο σαν να θέλω να πλέξω ποδαράκι και τραβάω, δεν πλέκω, γυρίζω πάλι το νήμα μου σαν να θέλω να πλέξω ποδαράκι
και μπαίνω πάλι μέσα στον πόντο από κάτω και τραβάω και έχω συνολικά αυτή τη στιγμή 5 πόντους πάνω στο βελονάκι μου και τους πλέκω όλους μαζί. Είναι δηλαδή σαν να κάνω ένα puff stitch, το οποίο φαίνεται έτσι, και εδώ θα ασφαλίσω κάνοντας μία αλυσίδα στον αέρα. Και αυτή είναι η επανάληψη που θα ακολουθώ από εδώ και πέρα. Το ξαναδείχνω, γυρίζω το νήμα στο βελονάκι μου, μπαίνω στον επόμενο πόντο και τραβάω νήμα, έχω 3 πόντους πάνω στο βελονάκι μου, γυρίζω πάλι το νήμα στο βελονάκι και ξαναμπαίνω στον ίδιο πόντο, τραβάω και έχω αυτή τη στιγμή 5 πόντους πάνω στο βελονάκι μου, τους οποίους τους πλέκω και τους 5 μαζί και αλυσίδα για να ασφαλίσω. Ξανά το ίδιο, θα πρέπει να έχω αυτή τη διαδικασία 16 φορές μαζί με το ξεκίνημά μου. Λοιπόν, έχω φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο. Μετράω κιόλας για να είμαι σίγουρη ότι έχω 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 και μπαίνω εδώ στην αρχή. Ακούτε τα πάντα όλα, πλυντήρια, παιδάκια να παίζουν. Ελπίζω να μην ακούγεται πολύ, τουλάχιστον εγώ το ακούω. Λοιπόν, και κάνω ένα βουβό. Και έχω τελειώσει και με το δεύτερο χρώμα μου. Δεν τραβάω ακόμη να σφίξω εδώ, μπορώ να το κάνω πιο μετά. Αφού έχω τελειώσει και με το δεύτερο χρώμα μου, περνάω στο επόμενο, το οποίο είναι έτσι ένα λίγο πορτοκαλοκίτρινο θα το έλεγα, λίγο μουσταρδί, κάπως έτσι. Δεν θυμάμαι καθόλου αν το λέει μουσταρδί στο χρωματολόγιο. Και κάνω την ίδια διαδικασία, μπαίνω κάπου αλλού, όχι εδώ που έχω κάνει τον αρχικό μου πόντο, μπαίνω λίγο πιο πέρα, τραβάω πάλι το νήμα μου, ασφαλίζω με τον ίδιο τρόπο. Αν θέλετε να κρύβετε τα νήματά σας, μπορείτε να το κάνετε κατά τη διαδικασία του πλεξίματος. Αν νιώθετε ότι σας δυσκολεύει, φυσικά δεν χρειάζεται να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία, το κάνετε και πιο μετά, αν σας δυσκολεύει στο πλέξιμο. Λοιπόν, και εδώ τώρα κάνω μία αλυσίδα και θα πλέξω ένα ποδαράκι μέσα στον ίδιο πόντο. Ένα διπλό ποδαράκι μέσα στον ίδιο πόντο. Το κακό με το βαμβακερό νήμα είναι ότι χωρίζεται, σπάει πιο εύκολα για να σε μπερδέψει. Λοιπόν, είμαι στο διπλό ποδαράκι. Πλέκω τους δύο, πλέκω τους επόμενους δύο, πλέκω και τον τρίτο. Κάνω μία αλυσίδα από 2 στον αέρα και πάω πάλι εδώ στην αρχή που ενώνεται το ποδαράκι μου με το διπλό ποδαράκι και πλέκω ένα βουβό.
και αυτό στην ουσία είναι η κορυφή. Κάνω πάλι ένα διπλό ποδαράκι και μπαίνω στον επόμενο πόντο. Ένα ποδαράκι ξανά στον ίδιο πόντο. Και μπαίνω στον επόμενο με βουβό. Και αυτό είναι το πρώτο μου πέταλο. Συνεχίζω, όπως έχω πλέξει το βουβό εδώ. Γυρίζω το νήμα μου σαν και πλέκω ποδαράκι. Διπλό ποδαράκι μέσα στον ίδιο πόντο. Αλυσίδα από 2. Βουβό εδώ που ενώνεται το ποδαράκι με το διπλό ποδαράκι. Διπλό ποδαράκι στον επόμενο πόντο. Ποδαράκι στον ίδιο πόντο. Και μπαίνω και πλέκω βουβό στον επόμενο. Τραβάω εδώ και το νήμα μου να το κρύψω το κίτρινο. Και ποδαράκι. Λοιπόν, έχω φτάσει στο τέλος. Θα μπω πάλι εδώ στον πρώτο μου πόντο και θα πλέξω βουβό. Και έχω τελειώσει με το λουλούδι μου. Λοιπόν, θα πρότεινα βέβαια αν θέλετε κάπου να το βάλετε για να γίνει πιο σωστή δουλειά, να το πλύνετε πρώτα και να το στεγνώσετε ώστε να σταματήσουν, αφού κρύψετε τις κλωστές έτσι, για να σταματήσει όσο το δυνατόν πιο σωστά στο ράψιμο. Εγώ αυτό θα κάνω. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να πατήσετε like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε και το κουδουνάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις. Αυτό που σας είπα είναι ας πούμε ένας πρόλογος για τα επόμενα 2 βίντεο, γιατί μάλλον θα γίνουν 2 βίντεο της τσάντας, έτσι το υπολογίζω. Και περιμένω να σας δω στα σχόλια, να μου πείτε τη γνώμη σας, να μου πείτε αν σας αρέσει, αν το βρίσκετε χαρούμενο και εσείς. Εμένα μου φτιάχνει πολύ τη διάθεση, αυτό μου κάνει πολύ καλοκαίρι. Και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Φιλάκια πολλά, γεια σας!